Λοιπόν, αύριο στις 10 παρατέταρτο είναι το πρώτο παιχνίδι του Παναθηναϊκού για το ταξίδι του προς τα αστέρια του Champions League απέναντι στην Rangers, σκοτσέζικη ομάδα. Μια ομάδα που έχει γύρω στα 30 εκατομμύρια budget λιγότερο από τους πράσινους. Σχετικά μια όχι δύσκολη κλήρωση, μια κλήρωση η οποία μπορεί να την περάσει ο Παναθηναϊκός. Είναι δύσκολο ναι μεν, αλλά δεν είναι και κάτι ακατόρθωτο για τους πράσινους. Θεωρώ πως ο Παναθηναϊκός να αποκλειστεί, βασικά όχι θεωρώ, αν ο Παναθηναϊκός αποκλειστεί μετά και πάει Europa League, είναι πιο δύσκολο, δηλαδή μετά θα συναντήσει τη Victoria Plzen ή τη Servette αν περάσει τη Rangers στο Champions League. Μετά νομίζω ότι πάει Champions League κατευθείαν. Μετά έχει την πιθανότητα να περάσει τη Rangers, να πάει League Phase Champions League. Αν δεν το κάνει αυτό και αποκλειστεί από τη Rangers, τέλος. Γιατί στο Europa League μετά που θα παίξει, αντιμετωπίζουν νικητή του Σεβεγγαριού Σαχτάρ Μπεσίκτας, που και καμία από τις δύο δεν μπορεί να νικήσει ο Παναθηναϊκός, δηλαδή το θεωρώ ακατόρθωτο. Δηλαδή νομίζω πως ο Παναθηναϊκός και μετά ο Παναθηναϊκός ουσιαστικά θα συμμετάσχει στη League Phase του Conference League. Ουσιαστικά αν χάσει από την Rangers, μετά το Conference. Αν την περάσει, έχει ελπίδες για League Phase Champions League. Η άποψή είναι πως το πρώτο match θα έρθει σόπαλο αύριο και όλα για όλα πιστεύω θα παιχθούν στο ΑΚ. Πιστεύω ότι ο Παναθηναϊκός θα πάρει την πρόκριση. Με δυσκολία θα την πάρει. Εσείς τι πιστεύετε, γράψτε μου κάτω στο σχόλιο.